μου και συναγωνιστές μου, πολίτες μέλη της Λαϊκής Κινήσεως Πολιτών Αττικής και όσοι από εσάς φίλοι του συλλόγου μας. Σύμφωνα με όσα σας έχω πει μέχρι τώρα και τις εξηγήσεις που σας έχω δώσει, δεν είμαι οπαδός της καθημερινής αναλύσεως των πολιτικών γεγονότων. Αυτά όλα τα αφήσαμε και εξήγησα πάρα πολλές φορές σε συγκεντρώσεις και συναντήσεις που είχαμε εδώ ότι αυτά εμάς δεν μας ενδιαφέρουν. Γιατί δεν μας ενδιαφέρουν? Διότι αυτό το οποίο είναι να γίνει θα γίνει. Όπως πολύ ωραία το είπε ο συναγωνιστής προηγουμένως. Εμάς τι μας ενδιαφέρει? Να μπορέσουμε να αποκτήσουμε αυτό που προλίγου σας εξήγησα σε άλλη γενικότερα του μορφή. Τώρα λοιπόν ειδικώς το αναφέρω. Μας ενδιαφέρει να ξέρουμε τι θέλουμε από τον αγώνα αυτόν, τι ζητάμε από την πατρίδα, τι εθνικό κράτος θα παραδώσουμε ή θέλουμε να φτιάξουμε μετάφιο, ποια θα είναι η μορφή του εθνικού κράτου. Έγινε προχθές μια συζήτηση με δύο καλές Ελληνίδες που παρευρίσκονται εδώ σήμερα. Μας κάνανε έτσι, μου δώσαν τη χαρά να έρθουν εδώ. Και σε μια συζήτηση που έγινε, υπόθηκε ότι σας λένε αν είστε με το ευρώ ή τη δραχμή. Σας λέγουν ποια η θέση στην οικονομία. Σας λέγουν ποια η θέση στην παιδεία. Σας λέγουν ένα σωρό ερωτήσεις, στις οποίες πρέπει να απαντήσετε σαν ένα ολοκληρωμένο και συγκεκριμένο πολιτικό, κοινωνικό και πολιτιστικό σχήμα στο οποίο ανήκετε. Τι θα απαντήσετε, τι θα πείτε εδώ? Δεν μπορεί δηλαδή ο ένας να λέει άλλα και ο άλλος να λέει άλλα. Τότε τι στο διάβολο είμαστε και τι παριστάνουμε εδώ? Ποδοσφαιρική ομάδα είμαστε. Αν και αυτοί είναι καλύτερα συντονισμένοι από εμάς και ξέρουν να δώσουν την μπάλα και πώς θα βάλουν γκολ και τι θα κάνουν με τον τελική και πώς θα εξαπαντήσουν τον αντίπαλο. Περίπου εμείς στασόμεθα λόγου χάριν εναντίον του ευρώ. Διότι η Ευρωπαϊκή Ένωση θα διαλυθεί. Το είναι γεγονός. Θα διαλυθεί στα εξών συνετέθη. Και γιατί θα διαλυθεί στα εξών συνετέθη? Δεν κρατιέμαι, αλλά θα κρατήσω τον εαυτό μου και δεν θα μιλήσω για να μην ξημερώσουμε πάλι και φτάσουμε αύριο το πρωί. Θα αναφερθώ μόνο σε εκείνα τα οποία έχω προγραμματίσει εδώ. Διότι οι Εβραίοι τους μαζέψανε και οι Εβραίοι θα τους σκορπίσουν. Τους βρήκαν οι Εβραίοι, τους μαζέψανε. Όταν θέλουμε να κάνουμε κάτι, μαζευόμαστε. Έτσι, καλό ή κακό, καλό λέμε εμείς εδώ. Οι Εβραίοι μαζέψαν τα ευρωπαϊκά κράτη για να τους κάνουν τα μάτια. Πάρανε και τους μπούφους τους Έλληνες, σαν κερκόπορτα της Ευρωπαϊκής Ενώσεως, και από εκεί περάσαν τα στρατεύματα της αναρχίας και του χάους και του κακού, των Εβραίων, των Μασόνων, των Ιλουμινάτι, τους Λέσχης της Ρώμης, της Μπίλτεμπεργκ, ό,τι θέλουν οι παραβανιτάτες αυτοί και διαβόλοι, και μπορέσαν και ξεπατώσαν τον κόσμο όλο. Τώρα λοιπόν η Ευρώπη θα διαλυθεί. Αλλά ας επανέλθουμε στα δικά μας. Είπα λοιπόν ότι αυτά τα γεγονότα, εάν τα αναφέρομαι εδώ, είναι σαν να κάνουμε τον καιρό μας και να κοροϊδευόμαστε. Θα έχετε παρεθεί να το ακούτε. Τι πρέπει να κάνουμε εδώ? Να δώσουμε εκείνες τις εθνικές βάσεις εκεί επάνω που μπορούμε να πατήσουμε στέρος, ώστε να μπορέσουμε να υψώσουμε το αυριανό εθνικό οικοδόμημα. Εάν αυτό δεν το καταφέρουμε, τότε ό,τι κι άλλο να πούμε θα είναι εις μάτι. Εγώ όμως δεν συνήθισα να πολεμάω για μάτες ελπίδες και για μάτους κόσμου. Η αγωγή την οποία πήρα από μικρός, τόσο στη σχολή των ευελπίδων, όσο και αργότερα στο επάγγελμά μου, θέλει συγκεκριμένες αποφάσεις, συγκεκριμένους στόχους και σκοπούς. Επειδή λοιπόν τα γεγονότα ήταν πάρα πολύ σημαντικά αυτά τα οποία συνέβησαν, κόψαμε τις ομιλίες τις οποίες κάνουμε, γιατί αυτό μας ενδιαφέρει μας. Να ξέρετε τα πολιτεύματα, σαν λένε για δημοκρατία περίπου. Σας είπαμε ποια ήταν η δημοκρατία, πώς γεννήθηκε η δημοκρατία στην Ελλάδα. Αρχίσαμε από τους ηρωικούς χρόνους, την ηρωική βασιλεία, και φτάσαμε μέχρι τον αυγοκέφαλο τον Περικλή, με εκείνη την ερωτά την Ασπασιέλ που την είχε δίπλα, όσο ο Ανδρέας είχε την μιμή. Οι δημοκρατίες τα συνηθίζουν αυτά. Οι δημοκρατίες έχουν και μιμές, έχουν και ασπασία. Λοιπόν, μετά πιάσαμε τον κοινοβουλευτισμό. Σας εξήγησαμε τον κοινοβουλευτισμό, πώς έγινε ο κοινοβουλευτισμός και πώς το πολίτευμα αυτό δεν είναι παγκόσμιο, είναι αγγλικό πολίτευμα. Είναι εβραϊκό κατασκεύασμα. Τα είπαμε όλα αυτά λοιπόν. Σήμερα πρόκειται να μιλήσουμε. Συγχωρέστε, οι δύο αυτές ομιλίες, όσοι είπε ο Αντιπρόεδρος και προλίγου ο αγορητής και προλαλής σας, βρίσκονται στο διαδίκτυο. Δηλαδή για αυτούς που θέλουν ή για αυτές που θέλουν να παρακολουθήσουν τις ομιλίες αυτές ή να δουν τις θέσεις μας επάνω, δεν είναι θέσεις δικές μας, είναι ιστορικές θέσεις. Δεν είπαμε εμείς τον Περικλή τι θα κάνει ή δεν είπαμε εμείς τον Δράκοντα τι θα κάνει, τα κάνανε αυτοί πριν από εμάς. Απλώς αναφέρουμε τα γεγονότα και τα παρουσιάζουμε με τον τρόπο που εμείς πιστεύουμε ότι είναι ορθό να τα παρουσιάζουμε, ώστε να έχετε την πλήρη γνώση αυτής της περίφημου λέξης δημοκρατία που κατέστρεψε την οικουμένη και τον κοινοβουλευτισμό που ήρθε αργότερα να καπηλευτεί την πρώτη της ονομασία. Έτσι λοιπόν σήμερα, διέπουσα τις ομιλίες αυτές, σήμερα πρόκειται να μιλήσουμε για τη γέννηση του φασισμού. Προηγουμένως, στην προηγούμενη ομιλία, ομιλήσαμε για τη γέννηση του εθνικού σοσιαλισμού στην Γερμανία. Και επειδή κάποιος από εσάς με ρώτησε αν ο εθνικός σοσιαλισμός είναι ίδιος με τον ναζισμό, παρακαλώ μετά το πέρας της ομιλίας αυτής να υποβάλλετε ό,τι ερωτήσεις θέλετε. Άλλωστε γι' αυτό είμαστε εδώ. Και μας απομένει λοιπόν η γέννηση του φασισμού και ο κομμουνισμός, και το ειδικό μας πολίτευμα το οποίο προτείνουμε είναι μια μορφή εθνικισμού, η ελληνοκρατία, αλλά αυτά στις επόμενες συγκεντρώσεις και ομιλίες. Τα γεγονότα όμως τα οποία επισυνέβησαν και τα οποία δείχνουν τη μορφή του τέρατος καλύτερον παντός άλλου τρόπου με τον οποίο θέλει αυτό να επιδειχθεί, ήταν εκείνο το οποίο με ανάγκασε να σταματήσουμε τις ομιλίες αυτές
και να αναφερθούμε στα τρέχοντα γεγονότα σχολιάζοντάς τα. Στις ερωτήσεις, όσων με ρωτήσανε ή όσων με πήραν τηλέφωνο, πρέπει να ξέρουν ότι δεν απαντάω αμέσως. Για ένα γεγονός το οποίο χθες έγινε, δεν μπορούμε να απαντήσουμε την επόμενη ημέρα. Αυτός ο οποίος θα το επιχειρήσει χωρίς στοιχεία, χωρίς γνώση, χωρίς το πώς φτάσαμε εκεί, πρέπει να είναι βλάπτης. Ή πρέπει να είναι επιπόλαιος. Ή πρέπει να είναι ένας άνθρωπος ο οποίος κάτι κρύβει, έχει συμφέροντα για να το κάνει. Τίποτα από όλα αυτά δεν με αντιπροσωπεύουν. Έτσι λοιπόν δεν μπορώ να σας δώσω απάντηση το τι συνέβη, ποιος φταίει και ποιος δεν φταίει και να χωριστούμε με τις λαϊκές εκείνες ομαδούλες, ο καλός και ο κακός, εκείνος που του μπήξε το μαχαίρι και εκείνος που του βγάλει τη γλώσσα. Αυτά είναι αστεία πράγματα. Πίσω από όλα αυτά ελοχεύουν άλλες καταστάσεις, ελοχεύουν κίνδυνοι μεγάλοι για την πατρίδα και προβάλλονται και αποκαλύπτονται σχέδια σκοτεινών δυνάμεων, ξένων κέντρων εξουσίας, ξένων κέντρων λήψεων αποφάσεως για αυτά τα οποία πρόκειται να γίνουν στην πατρίδα και όχι για αυτό το γεγονός το οποίο εστέρισε και τη ζωή σε έναν νέον άνθρωπο. Στο νου μου, ως μεγαλύτερους ηλικία να πω πάρα πολλούς και πάρα πολλές εδώ, ήρθε η δολοφονία του Λαμπράκη. Η δολοφονία του Λαμπράκη δεν μας έδωσε να αντιληφθούμε αμέσως για ποιον λόγο είναι γένετο. Τους μήνες όμως που ακολούθησαν, όλοι αντιληφθήκαμε ότι η δολοφονία του Λαμπράκη εγένετο για πολιτικούς λόγους τότε, ώστε να μπορέσει να κακοποιηθεί, να μπορέσει να επιβαρυνθεί σε σημείο να αποχωρήσει βέβαια από την εξουσία που πράγματι έγινε η κυβέρνηση Καραμανλή, η οποία ήταν τότε. Άρα λοιπόν είχαν συμφέρον οι Αγγλοαμερικάνοι ή οι Εβραίοι από πίσω να προβούν σε ένα μεγάλο πολιτικό γεγονός και βάσει αυτού βρήκανε την αφορμή. Τα αίτια είναι εκείνα που πρέπει να μας ενδιαφέρουν εμάς και όχι οι αφορμές, οι οποίες μπορεί να είναι ανά πάσα στιγμή ή οποιαδήποτε στιγμή ήθελε τύχη ως αφορμή για το γεγονός. Γι' αυτό λοιπόν σας λέγω τούτο. Ας είμαι θα ψύχρεμοι και ήρεμοι μπροστά στα γεγονότα και να βλέπουμε μέσα από τα γεγονότα αυτά την αισχρή εκμετάλλευση που ένα κατεστημένο προσώπο και πραγμάτων προσπαθεί να κάνει. Αυτό δηλαδή που γίνεται τώρα αυτή τη στιγμή. Προσέξτε τι έγινε. Για ποδοσφαιρικούς λόγους και αιτίες προχώρησε το θέμα σε πολιτικά αίτια και ένας άνθρωπος έχασε τη ζωή του από έναν άλλον ο οποίος έσπευσε. Αυτά δεν με απασχολούν. Αυτά θα τα αναλάβει η ανακριτική προσπάθεια, η ανακριτική έρευνα, η οποία μάλιστα όσο δηλώσε σήμερα η τηλεόραση θα μας δώσει τα αποτελέσματά της μετά από 20 έως 30 μέρες. Άμα ακούτε την εξουσία και λέει 30 μέρες, βάλτε ένα δίμηνο εσείς και βλέπουμε τι θα γίνει και πώς θα αποφασίσει και τι θα μας παρουσιάσει η εξουσία. Εκείνο όμως το οποίο συνέβη και εκείνο το οποίο εμείς γνωρίζαμε ότι θα συμβεί και μάλιστα σε αυτό το γνωρίζαμε ότι θα συμβεί, θυμάμαι έναν συνταγματάρχη στο στρατό που είχα ανώτερό μου, ο οποίος μου διηγείται το εξής γεγονός. Όταν λέει έγινε η δολοφονία του Λαμπράκη στη Θεσσαλονίκη, αυτός ευρίσκεται με διαταγή της υπηρεσίας πάντοτε βέβαια στη Θεσσαλονίκη για να βγάλει ένα σχολείο από τα τόσα τα οποία σχολεία επιμορφώνει ο στρατός τους αξιωματικούς. Εκεί λοιπόν, επειδή το δωμάτιο του ξενοδοχείου ήταν απέναντι από την πλατεία που έγινε ο Λαμπράκης, εκρίθηκε αυτός από τον ανακριτή να καταθέσει. Ο ανακριτής ήταν τότε ο Σαρτζεντάκης, ο περίφημος Σαρτζεντάκης, ο οποίος και αναλάβει και την υπόθεση Λαμπράκη. Πώς βρίσκονται οι πιο ηλίθιοι άνθρωποι πάντες κρίσιμοι, δεν το καταλαβαίνω. Δεν μπορώ να το καταλάβω. Θα μου πείτε ηλίθιος Σαρτζεντάκης, αυτός και ήταν ηλίθιος. Και υποκριτής και ψεύτης και δηλός. Όταν έφυγε από την Προεδρία, όταν απεκόμισε τα ωφέλη της Προεδρίας, τα σπίτια, τις πισίνες, τα λεφτά, έκανε και τη σταυρούλα του, πώς τη λέγανε και το καημένο το κοριτσάκι που έκανε. Τότε λοιπόν εξελίχθηκε σε εθνικιστή. Τότε ενεθυμεί την πατρίδα ο Σαρτζεντάκης. Τότε έγινε υπέρμαχος και ασώτης του ελληνικού έθνους. Μέχρι τότε δεν ήξερε τίποτε και έβαζε την υπογραφή του κάτω από τις αμβλώσεις. Τα υποκείμενα μας κυβερνάνε μέχρι σήμερα. Τότε λοιπόν του λέει ο Σαρτζεντάκης, όταν αντελήφθη ότι μιλάει με αξιωματικό, φαίνεται με πολιτικά πήγε να καταθέσει ο άνθρωπος. Βλέπετε κύριε μου, λέει, τι γίνεται. Οι κομμουνιστές, λέει, είναι, ας μου συγχωρεθεί, ως μη ρητορικό στήμα αυτή, είναι μανούλες, του λέει ο Σαρτζεντάκης, στο να εκμεταλλεύονται τα γεγονότα. Είναι μανούλες, του λέει οι κομμουνιστές. Βλέπετε, λέει, τι θα γίνει τώρα με το Λαμπράκη. Ξέρετε, λέει, που θα το πάνε αυτοί. Και πράγματι, όσοι τότε είχαμε γνώση του γεγονότος, εγώ ήμουν στη Βέρεια μαθητής στο γυμνάσιο ή στο Λύκειο, εμείς ένα γυμνάσιο είχαμε τότε, αλλά μαθαίναμε πιο πολλά γράμματα από αυτά που μαθαίνουν σήμερα άλλοι στο γυμνάσιο και άλλα στο Λύκειο και άλλα τα ωραία που τα έχουν στο Λύκειο. Μάλιστα, όταν μου είπαν ότι όταν περνάς από το σχολείο, να προσπαθείς να μυρίσεις και από τη μυρωδιά που να καταλάβεις τι ναρκωτικό προτιμούν οι μαθητές του σχολείου σήμερα. Αν είναι μπάχο ή κάτι άλλο όπως τα λένε οι μαθητές μας. Τότε αυτά τα πράγματα σε εμάς δεν υπήρχαν. Σήμερα όμως έχουμε και ατμόσφαιρες διαφορετικού χαρακτήρου και διαφορετικής οσμής ανάλογα με τις προτιμήσεις των τέκνων μας, σας και εμάς. Λέω λοιπόν ότι αυτό ακριβώς έγινε και τώρα. Είδαμε μία αριστερά
και ένα ύποπτο κράτος της δεξιάς, αυτής της δεξιάς, η οποία μας έχει μαράνει κυριολεκτικώς τόσα χρόνια στη συνοδοιπορία της με οτιδήποτε κακό αυτού του τόπου, εις το όνομα του έθνους πάντα και της πατρίδος, έτσι ώστε να μας αναγκάσει να την αποκαλέσουμε χριστοπατριδοκάπηλο δεξιά. Είδαμε λοιπόν που έφτασαν, σε τι σημείο φτάσαν, σε τι ταρατουργήματα λένε και τι ταρατουργήματα κάνουν. Θα τα πούμε αμέσως μετά. Έτσι ώστε να δημιουργήσουν ένα θέμα πολύ μεγαλύτερο από αυτό το οποίο πράγματι υπάρχει. Και περάσαν οι πρώτες μέρες και το θέμα αρχίζει να ξεφουσκώνει. Γιατί αρχίζει να ξεφουσκώνει και να αποκαλύπτει την γελιότητα της καταστάσεως του κατεστημένου. Χθες το βράδυ άκουσα την κυρία Μπακογιάννη, τη λέω κυρία επειδή έτσι πρέπει, μιλάω σε εσάς. Με άλλους δεν τη λέω κυρία του Μπακογιάννη. Αυτόν τον βρικόρακλα τον Μητσοτάκηδο, ο οποίος έλεγε χαριτολογώντας, αυτοί οι άνθρωποι, αν έχετε παρατηρήσει η οικογένεια, όλοι γελάνε. Πέφτουν, γελάνε, ξυπνάνε, γελάνε, κοιμούνται, γελάνε, σηκώνται, γελάνε, τρώνε, γελάνε, πίνουν, γελάνε, όλο γελάνε. Έχουν ένα μόνιμο γέλιο στο στόμα τους, το γέλιο της ευτυχίας. Και βεβαίως είναι ευτυχισμένοι με τα λεφτά που τρώνε και με τον τρόπο που περνάνε. Αλλά μου έχει βρει απάνταστα όλη η χώρα να κλαίει και αυτοί να γελάνε. Γεννώσε λοιπόν η κυρία Μητσοτάκη, έλεγε λοιπόν ότι ζητάμε, λέει, προφανώς αναφέρεται στην κυβέρνηση και στα λόγια εκείνα τα παχιά και τα σπουδαία και τα πομπόδι, θα τους διαλύσουμε εγκληματική οργάνωση, τούτο και το άλλο και εκείνο και τα άλλο. Ποιος θα διαλύσει? Δεν είναι κωμικό να διαλύσει ένα κόμμα. Σήμερα λοιπόν είμαι ένα σύλλογο. Σύλλογος Πολιτών Αττικής. Σύμβολο η κουκουβάγια με το ξύφος. Η γλάφκ μετά του ξύφους. Αυτό σε βάρανε σε ένα που δεν την είπα γλάφκα και την είπα κουκουβάγια. Κάτι άλλο, καλό είναι. Μπαίνει στο νόημα της κινήσεως. Πολύ ωραία εσύ. Όταν λέω λέξεις μη ελληνικές στην απόλυτη μορφή τους να με επικρίνετε. Αύριο το πρωί λοιπόν αφού μας καταργήσανε, εμείς θα βάλουμε λαϊκή αγορά πολιτών Αττικής, σύμβολο μία κότα και μία μπανάνα στη... Δεν μπορούν να μου πούνε απολύτως τίποτα. Δεν μπορούν να μου πούνε τίποτα. Άλλο η μπανάνα και άλλο το ξύφος. Εγώ όμως θα είμαι ο ίδιος. Και έλεγε λοιπόν η Μητσοτάκη ότι αυτά που κάνουν οι ηλίθιοι της κυβερνήσεως είναι ανοησίες. Είναι δηλαδή αυνανισμοί πνευματικοί. Γιατί ωραία που το είπα. Αυτή τη φορά δεν μπορώ να πεις τίποτα. Λοιπόν, λέω λοιπόν ότι είναι καταστάσεις τις οποίες δυστυχώς θα τις έχουμε μπροστά μας. Άρα λοιπόν ποιος καταργείς και ποιος διαλύεις? Και έπειτα μια εγκληματική οργάνωση. Πότε μια οργάνωση λέγεται εγκληματική? Όταν η ιδία η οργάνωση μετέχει στο έγκλημα. Δηλαδή ο επικεφαλής της οργανώσεως δίνει διαταγή εις αυτόν που εξετέλεσε το έγκλημα να το εκτελέσει. Εδώ όμως έχουμε κάποιον ο οποίος είτε διότι έτσι του ήρθε, είτε διότι συνοήθηκε με κάποιους άλλους. Πάλι δεν λέγω τη γνώμη μου, δεν έχουμε τα στοιχεία στα χέρια μας. Πήγε και εξετέλεσε κάποιον. Ή τον σκότωσε λόγω θυμού ή λόγω, πώς το λένε, μη ελεγχομένης ψυχικής καταστάσεως. Αυτό όμως δεν αφορά την οργάνωση, ώστε η ίδια η οργάνωση. Και ποια οργάνωση, εδώ μιλάνε για κόμμα. Αφού ως κόμμα το δέχτηκαν μέσα στη Βουλή, ως κόμμα κατήφθη στα εκλογάς, ως κόμμα γίνεται οι δοσοληψίες με το κράτος και μεταξύ αυτών ανταλλαγές χαρτιών, κειμένων, με σφραγίδες κτλ. Τα οποία δείχνουν ότι το αποδέχονται, το εγκρίνουν και το εκλαμβάνουν ως ομότιμο και ισότιμο. Άρα λοιπόν περιπίεση εγκληματικής οργανώσεως. Και το άλλο το κωμικότερο το οποίο ήθελα να σας πω, για να δείτε με ποιους μπλάκες έχουμε να κάνουμε και ποιοι ηλίθιοι μας κυβερνήσανε 39 χρόνια. Άκουσα χθες κατάπληκτος από τηλεοράσεως πάλι, δεν θυμάμαι ποιον εκπρόσωπο της κυβερνήσεως. Η κυβέρνηση έχει πολλούς εκπροσώπους. Έχει την τύφλα, έχει την βλαγία, έχει την ελληνικότητα, έχει την αθλειότητα. Όλοι αυτοί εκπροσωπούν την κυβέρνηση. Και τι είπε? Η κυβέρνηση με τη στάση της δείχνει στους δημοσίους οργανισμούς τι πρέπει να κάνουν. Δεν ξέρω, δεν είναι κανένα να γελάει. Αντιλαμβάνεστε τι μας είπανε? Ακούστε τι μας είπανε οι ηλίθιοι.